Yes παιδιά, τι κάνετε? Σήμερα έχουμε Σάββατο 21 Οκτωβρίου και η ώρα είναι 5 και 4 και είπα να σας δείξω τι πήρα από την Καλικατζούρα που είναι κοντά στο σπίτι μου, γιατί είχε μπαζάρ, Halloween μπαζάρ, και θα σας αφήσω και link στην περιγραφή και αυτά τα δύο μαγαζιά που κάνανε μπαζάρ στην Καλικατζούρα, που είχε δηλαδή πάγκους με τα πράγματά τους. Αρχίζουμε. Από αυτό εδώ πέρα δεν έχω, επειδή μου έδωσαν σκέτο έτσι αυτό εδώ πέρα με τα βραχιολάκια. Δεν είχαν κάρτα για το μαγαζί τους. Και αρχίζουμε το βιντεάκι. Όπως σας είπα, ξεκινάμε με αυτά εδώ πέρα τα δύο πραγματάκια που έχει εδώ μέσα, δηλαδή δύο βραχιόλια. Ναι. Και το ένα είναι Halloween και το άλλο είναι απλό. Δηλαδή είναι για όλες τις εποχές, όχι για μια συγκεκριμένη εποχή, όπως το Halloween. Το βραχιόλι Halloween είναι αυτό εδώ πέρα με το φαντασματάκι και εδώ έχει φούξια. Και το υπόλοιπο είναι σκούρο μόβ. Εδώ πέρα σε μια λυσίδα έχει αυτό εδώ πέρα το χρυσό πραγματάκι. Δεν ξέρω τι είναι ακριβώς. Και στη μέση το βραχιόλι έχει και ένα αστεράκι που μου αρέσει πάρα πολύ. Και το κούμπομα είναι κάπως έτσι. Όχι, από εκεί που το μεγαλώνουμε και το μικραίνουμε το βραχιολάκι μας. Πάμε σε αυτήν εδώ πέρα τη τσαντούλα. Η τελευταία τσαντούλα είναι και η καλύτερη, να ξέρετε. Έχω πιο Halloween πράγματα. Όχι. Έχω ένα απλό πράγμα και ένα Halloween, αλλά είναι πολύ ωραία. Είναι αυτή εδώ πέρα η τσαντούλα που είναι μαγαζί με γλυκά. Λέγεται Madame Chouchoui. Δεν ξέρω πώς διαβάζετε. Όχι. Δεν ξέρω. Πάντως στην αρχή γράφει Madame, μετά δεν καταλαβαίνω τι γράφει. Και έχει και κορδέλα Halloween, δηλαδή στα χρώματα του Halloween, πράσινο και μauve. Θέλω να σας τα κάνω και λίγο γρήγορα, επειδή 6 ώρα έχω γενέθλια, έχω να πάω σε γενέθλια και η ώρα είναι 5 και 24 και δεν έχω ετοιμαστεί. Και μέσα αυτή η τσάντα έχει εδώ πέρα τα ζελεδάκια κολοκύθα. Ήδη άνοιξα και δοκίμασα ένα και είναι τέλεια. Είναι δηλαδή, όχι ζελεδάκια, είναι ζαχάρωτα, πολύ μαλακά και αφράτα. Και έχει και αυτό εδώ πέρα το φιωκάκι που είναι τέλειο. Ναι, αυτά. Τώρα είναι η ώρα για την τελευταία τσαντούλα. Είναι το The Partuts. Σας έχω ξαναδείξει από αυτό εκεί πάνω. Και πάμε να το ανοίξουμε. Το άνοιξα και πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Λοιπόν, ο νονός μου έδωσε και κάποια Halloween αυτοκόλλητα για να έχω κι εγώ αν θέλω να βάλω κάπου και χαίρομαι πολύ. Και λοιπόν έχει δώρο αυτό εδώ πέρα και η μυρωδιά του είναι γαρδένια. Μισό. Αυτό εδώ πέρα το βάζουμε να λιώνει σε ένα ειδικό βαζάκι που
που από κάτω έχει κερί. Βάζουμε κεράκι και από πάνω βάζουμε αυτό εδώ πέρα και λιώνει και μυρίζει. Δεν είναι κιόλα Halloween, αυτό δεν είναι Halloween, το δίνανε δωράκι, αλλά και πάλι είναι ωραίο. Μετά έχουμε, ούτε αυτό είναι Halloween, ένα πράγμα Halloween πήρα, αλλά τα άλλα μου άρεσαν πάρα πολύ και γι' αυτό τα πήρα. Αυτό. Μετά, τελευταίο το Halloween το κρατάω. Μετά έχω αυτό εδώ πέρα το κουτί του popcorn που μέσα έχει διάφορα κεριά, όχι, έχει διάφορα τέτοια, ενώ που λιώνουνε στο βαζάκι αυτό, σε σχήμα popcorn, σε διάφορες μυρωδιές, όχι, σε διάφορα χρώματα και μυρίζει popcorn. Μυρίζει όμως ίδιο popcorn. Και μου αρέσει πάρα πολύ και ειδικά η συσκευασία είναι πολύ ωραία. Και το τελευταίο που το κρατούσα για... Ναι. Και το Halloween που το κρατούσα για τελευταίο είναι σε αυτό εδώ πέρα το άσπρο κουτάκι. Δεν έκλεινε καλά το κουτί, οπότε το αφήσαμε έτσι, αλλά δεν πειράζει καθόλου. Και το βγάζουμε από εδώ. Έχει αυτό εδώ πέρα που κάνει κλατς κλατς. Το ακούσατε, έκανε κλατς. Το βγάζουμε από αυτό εδώ. Και είναι αυτό εδώ πέρα το Halloween κέρι, που είναι φαντασματάκι μοβ. Να το. Και το υπόλοιπο είναι γκρι. Πάνω έχει αυτό εδώ πέρα το ταπελάκι που λέει και το μαγαζί. Και έχει αστεράκια σημεί και χρυσό σκόνη μοβ. Και μυρίζει τέλεια, παιδιά. Αυτό ήταν το Halloween haul για σήμερα. Και αυτό ήταν το βίντεο. Αφήστε να κάνει like και εγγραφή στο κανάλι μου. Μαρία Πένιδο. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Εύχομαι να σας άρεσε αυτό. Και αν σας άρεσε, πατήστε like και κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Bye!